Καλημέρα σε όλους σας. Χαιρόμαστε που είμαστε συναγμένοι στο όνομα του Ιησού Χριστού γύρω από το Λόγο Του. Είναι η χαρά μας πάντα να μελετάμε και να μαθαίνουμε πράγματα που μας διδάσκει ο Λόγος και το Άγιο Πνεύμα που καθοδηγεί την κάθε ψυχή που βρίσκεται εδώ. Την προηγούμενη φορά, αν θυμάστε, έχουμε διαβάσει μερικά πράγματα από το βιβλίο της Γέννησης, κεφάλαιο 3, και μιλήσαμε για τον πειρασμό, για την αμαρτία που αμάρτησε η Εύα και με ποιο τρόπο. Είπαμε την προηγούμενη φορά ότι ο σκοπός του διαβόλου, ο πρωταρχικός σκοπός του διαβόλου δεν ήταν να κάνει να αμαρτήσει γενικά, να πάρει τον καρπό, το απαγορευμένο. Αλλά ο αρχικός σκοπός του ήταν να δημιουργήσει στο μυαλό της λανθασμένη εικόνα ή αντίληψη για τον Θεό. Καταφέρνοντας αυτόν τον σκοπό, όλα τα υπόλοιπα ήταν επόμενα, αναμενόμενα, που έκανε η Εύα. Έτσι λοιπόν αναπτύξαμε το θέμα και είδαμε ότι και εμείς, όπως και η Εύα τότε, ενεργούμε κατά τον ίδιο τρόπο, εξαρτάται από το τι εικόνα ή τι αντίληψη του Θεού έχουμε στο νου μας, στην καρδιά μας. Εκεί βασίζονται οι πράξεις μας. Επίσης, κάτι άλλο θα ήθελα να αναφέρω σήμερα από το κεφάλαιο 3 της Γέννησης, γιατί σε μια φορά δεν μπορείς να πεις όλα. Θα ξαναδιαβάσω μερικά εδάφια από το βιβλίο Γέννησης, κεφάλαιο 3, τα πρώτα 5 εδάφια. Το φίδι μάλιστα ήταν το φρονιμότερο από όλα τα ζώα του χωραφιού που έκανε ο Κύριος ο Θεός. Και το φίδι είπε στη γυναίκα: «Στα αλήθεια είπε ο Θεός, μη φάτε από κάθε δέντρο του παραδείσου». Και η γυναίκα είπε στο φίδι: «Από το καρπό των δέντρων του παραδείσου μπορούμε να φάμε, από τον καρπό όμως του δέντρου που είναι στο μέσον του παραδείσου, ο Θεός είπε, μη φάτε από αυτόν, μήτε να τον αγγίζετε, για να μην πεθάνετε». Και το φίδι είπε στη γυναίκα: «Σίγουρα δεν θα πεθάνετε, αλλά ο Θεός ξέρει ότι την ίδια ημέρα που θα φάτε από αυτόν, τα μάτια σας θα ανοιχτούν και θα είστε σαν θεοί, γνωρίζοντας το καλό και το κακό». Εμείς πρέπει να ξεχωρίσουμε από τα λεγόμενα του διαβόλου τώρα ποια είναι αλήθεια και ποια είναι αλήθεια και ποια δεν είναι. Με την πρώτη ματιά που κοιτάμε και διαβάζουμε επίσης το εδάφιο στο ίδιο κεφάλαιο 22, μπορεί να μας φανεί ότι τα περισσότερα που είπε ήταν αλήθεια. Προσέξτε. Στο εδάφιο 22. Και ο Κύριος ο Θεός είπε: «Δέστε, ο Αδάμ έγινε σαν ένας από μας, στο να γνωρίζει το καλό και το κακό. Και τώρα μήπως απλώσει το χέρι του και πάρει από το δέντρο της ζωής και φάει και ζήσει αιώνια». Προσέξτε, λέει, έγινε σαν ένας από μας στο να γνωρίζει το καλό και το κακό. Τι έλεγε ο διάβολος? Συγκρίνουμε στο εδάφιο 4. Αλλά ο Θεός, στο εδάφιο 5, αλλά ο Θεός ξέρει ότι την ίδια μέρα που θα φάτε από αυτόν, τα μάτια σας θα ανοιχτούν και θα είστε σαν θεοί, γνωρίζοντας το καλό και το κακό. Είχε δίκιο δηλαδή ο διάβολος? Έτσι φαίνεται. Και έτσι διάβαζα μέχρι που άκουσα από τον καθηγητή μας την εξής ερμηνεία. Το πρόβλημα ξέρετε που βρίσκεται? Καλά καταλάβατε, και εγώ τόσα χρόνια που διάβαζα δεν τα είδα, αλλά ο καθηγητής, δόξα τω Θεώ, έχει αναφέρει αυτό το γεγονός. Το πρόβλημα είναι στη μετάφραση. Στο εδάφιο 22 που λέει: «Και ο Κύριος ο Θεός είπε, δέστε, ο Αδάμ έγινε σαν ένας από εμάς», πρέπει να διαβάζουμε «ήταν σαν ένας από εμάς». Το ρήμα «γαλιά» μεταφράζεται εδώ «ήταν σαν ένας από εμάς». Και τότε όλη η εικόνα για τον Θεό και για αν λέει αλήθεια ο διάβολος και ψέμα και μέχρι πού λέει την αλήθεια και μέχρι πού λέει το ψέμα, ξεκαθαρίζονται. Καταλαβαίνετε?
Δηλαδή, ο Αδάμ ήταν ως ένας από εμάς. Ο Θεός, και ως επιχείρημα που αυτό που μας ανέφερε, ήταν ότι ο Θεός δεν είναι γνώστης εκ πείρας του καλού και του κακού, όπως έγινε ο Αδάμ. Οπότε δεν είναι στο ίδιο επίπεδο. Ο Θεός δεν αμάρτησε, με λίγα λόγια. Δεν ξέρει από την πείρα τι σημαίνει αμαρτία. Γι' αυτό δεν είναι ίδιος με τον Αδάμ και την Εύα. Ήταν ίδιος, που γνωρίζανε το καλό και το κακό, αλλά χωρίς την εμπειρία. Τότε ναι. Ούτε ο Θεός αμάρτησε, ούτε ο Αδάμ και η Εύα αμάρτησαν. Και έτσι όλα παίρνουν τη δική τους θέση. Ο Θεός γνωρίζει τα πάντα και γνωρίζει τη διαφορά μεταξύ του καλού και του κακού. Το να είμαστε σαν το Θεό, γνωρίζοντας το καλό και το κακό, όπως ήταν ο Αδάμ και η Εύα πριν αμαρτήσουν, σημαίνει να έχουμε την ευκαιρία ή την ικανότητα μάλλον να ξεχωρίζουμε το καλό από το κακό. Και έτσι η απορία μας λύνεται στο ότι ο διάβολος δεν είχε δίκιο. Και όπως τα παρουσιάζει συνέχεια, φέρνει το Θεό σε δύσκολη θέση. Γιατί αν πάρουμε αυτά που λέει ο διάβολος, σημαίνει ότι, κοιτάξτε, στο εδάφιο 22, και ο Κύριος, ο Θεός είπε, δέστε ο Αδάμ, αν παράδειγμα διαβάσουμε, έγινε σαν ένας από εμάς, που έγινε κάποια αλλαγή. Ναι, αλλαγή έχει γίνει, αλλά προς ποια κατεύθυνση? Εάν πάρουμε σε αυτή την κατεύθυνση, ότι έγινε σαν ένας από εμάς, στο να γνωρίζει το καλό και το κακό, γι' αυτό θα τον διώξουμε έξω. Είναι δίκαιο αυτό? Το επόμενο, δηλαδή λογικό. Αν λογικά θα συνεχίσουμε αυτή την ιδέα, σημαίνει ότι ο Θεός άδικα έγινε σαν και εμάς και γι' αυτό το λόγο θα τον διώξουμε. Δηλαδή σε εκείνον επιτρέπεται και στον Αδάμ και την Εύα δεν επιτρέπεται. Καταλαβαίνετε ότι δεν ισχύει αυτό. Δεν ισχύει αυτό για το λόγο είναι λάθος μετάφραση. Ήταν ένας από μας, σαν ένας από μας. Από εκεί και πέρα τι γίνεται? Όλοι μας που γεννιόμαστε τώρα, με ποια τάση γεννιόμαστε? Προς το να γνωρίζουμε το καλό και το κακό με το που γεννιόμαστε? Με τη σωστή έννοια, με την έννοια της διάκρισης, έχουμε τη σωστή, ή έχουμε όλοι μας την ανάγκη από την αποκάλυψη του Θεού, να έρθει και να μας αποκαλύψει τι είναι το καλό και το κακό? Ας ανοίξουμε για παράδειγμα Εβραίους επιστολή, κεφάλαιο 5. Εβραίους επιστολή, κεφάλαιο 5. Και θα διαβάσουμε από το εδάφιο 12 έως το 14. Επειδή ενώ ως προς τον καιρό έπρεπε, απευθύνεται στους πιστούς εδώ ο Απόστολος Παύλος, έπρεπε να είστε δάσκαλοι. Έχετε πολύ ανάγκη στο να σας διδάσκει κάποιος τα αρχικά στοιχεία των λόγων του Θεού και καταντήσατε να έχετε ανάγκη από γάλα και όχι από στερεή τροφή. Και λέει στη συνέχεια, επειδή καθένας που τρέφεται με γάλα είναι άπερος του λόγου της δικαιοσύνης, αφού είναι νήπιος. Η στερεή τροφή όμως είναι για τους τελείους, οι οποίοι χάρη στη συνεχή χρήση έχουν τα συναισθήματα, τα αισθητήρια γυμνασμένα στο να διακρίνουν το καλό και το κακό. Προσέξτε, αναφέρεται εδώ ο Απόστολος Παύλος για δύο ομάδες ανθρώπων. Η μία δεν μπορεί να διακρίνει το καλό από το κακό, η δεύτερη που τους αποκαλεί τελείους, αυτοί μπορούν. Νήπιοι, αυτοί που χρειάζονται το γάλα, δεν μπορούν να διακρίνουν. Κατανοούμε και χρειάζονται κάποιος να τους βοηθήσει. Αυτή είναι η διαφορά. Δεν μπορούν να διακρίνουν το καλό από το κακό, οι τέλειοι όμως μπορούν. Και βοηθάει σε αυτή τη διαδικασία το να κατανοούν
και να διακρίνουν το καλό από το κακό είναι τι? Τονίζει μερικές φορές ο Απόστολος Παύλος δίνοντας τη λύση. Τι είναι εκείνο που βοηθάει? Να σας, από το εδάφιο 12 διαβάζω ξανά, να σας διδάσκει κάποιος τα αρχικά σχέδια, στοιχεία των λόγων του Θεού. Ο λόγος του Θεού είναι εκείνος που βοηθάει σε εμάς τους ανθρώπους, τους χριστιανούς, να διακρίνουμε το καλό από το κακό. Και μετά συνεχίζει. Και καταντήσατε να έχετε ανάγκη από γάλα και όχι από στερεή τροφή, επειδή καθένας που τρέφεται με γάλα είναι άπειρος του λόγου της δικαιοσύνης. Άπειρος του λόγου της δικαιοσύνης. Δηλαδή, εάν θέλουμε να διακρίνουμε ποιο είναι το καλό και το κακό, όταν βρισκόμαστε στο σταυροδρόμι της ζωής και πρέπει να παίρνουμε σωστές αποφάσεις στη ζωή μας, οι οποίες θα μας οδηγήσουν είτε στην απώλεια, είτε στην ουράνια, είτε στην αιώνια ζωή, θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και να προσέρχουμε στο Λόγο του Θεού να μας βοηθήσει, να μας γυμνάσει, όπως χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη εδώ ο Απόστολος Παύλος, στο να διακρίνουμε πού θα πάμε. Εφόσον δεν ξέρουμε ποιο είναι το καλό ή ποιο είναι το κακό, πού θα πάμε. Άρα λοιπόν, για να ξέρουμε σε ποιο δρόμο θα βαδίσουμε, πρέπει να έχουμε την γνώση του Λόγου του Θεού και προσέξτε, λέει, ο καθένας που τρέφεται με γάλα είναι άπειρος στο λόγο της δικαιοσύνης, αφού είναι νήπιος. Η στερεή τροφή, τι εννοεί τη στερεή τροφή? Όμως είναι για τους τελείους, οι οποίοι διακρίνουν το καλό και το κακό. Η στερεή τροφή, γάλα και στερεή τροφή. Γάλα και στερεά τροφή. Μιλάει για το ίδιο πράγμα, μιλάει για το Λόγο του Θεού. Απλά για την εμβάθυνση και την κατανόηση του Λόγου του Θεού πρέπει να υπάρχει ιδιαίτερη πνευματική ετοιμότητα. Θα διαβάσουμε για το τι είναι στερεά τροφή, Α Κορινθίους κεφάλαιο 3. Α Κορινθίους κεφάλαιο 3. Α Κορινθίους κεφάλαιο 3 και θα διαβάσω τα πρώτα 3 εδάφια. Μάλιστα, πριν πάμε εκεί, ξέχασα, Εβραίους επιστολή που ο Απόστολος Παύλος μίλησε στο εδάφιο 14, στο 5 κεφάλαιο εδάφιο 14, σταμάτησε εκεί και καλεί τους χριστιανούς στο επόμενο κεφάλαιο, στο πρώτο εδάφιο, γι' αυτό, αφού έχει πει ό,τι έχει πει μέχρι στιγμή, στο κεφάλαιο 5 και εδάφιο 14 που τελειώνει, συνεχίζει και τους καλεί σε κάτι, στο εδάφιο 6. Γι' αυτό, αφού αφήσουμε την αρχική διδασκαλία του Χριστού, ας προχωρούμε προς την τελειότητα, χωρίς να βάζουμε εξ αρχής θεμέλιο μετάνοιας από έργα νεκρά και πίστης στον Θεό. Προσέξτε, λέει για την τελειότητα, η οποία είναι η ικανότητα των πιστών ανθρώπων να διακρίνουν μεταξύ του καλού και του κακού, και μετά καλεί τους χριστιανούς, αυτούς που είναι νήπιοι, αυτούς που ακόμα τρέφονται με γάλα, τους καλεί στο κεφάλαιο 6, εδάφιο 1, γι' αυτό αφού αφήσουμε την αρχική διδασκαλία του Χριστού, ας προχωρούμε προς την τελειότητα για την οποία έχει μιλήσει στο εδάφιο 14, κεφάλαιο 5. Και τώρα ερχόμαστε στο κεφάλαιο Α Κορινθίους, κεφάλαιο 3, τα πρώτα 3 εδάφια. Αδελφοί, και εγώ δεν μπόρεσα να σας μιλήσω ως προς πνευματικούς ανθρώπους, αλλά ως προς σαρκικούς, ως προς νήπια εν Χριστώ. Γάλα σας πότισα και όχι στερεή τροφή, επειδή δεν μπορούσατε ακόμα να τη δεχτείτε, αλλά ούτε τώρα ακόμα μπορείτε, για τον λόγο ότι είστε ακόμα σαρκικοί. Καθώς ενώ υπάρχει ανάμεσά σας φθόνος και φιλονικία και διχόνοιες, δεν είστε σαρκικοί και περιπατάτε κατά άνθρωπο. Κατά την ανθρώπινη γνώμη όλοι μας είμαστε εξυπνότατοι. Αν ρωτήσουμε κάτι είμαστε έξυπνοι. Αν όλα τα ξέρουμε, όλα τα γνωρίζουμε. Είναι έτσι? Γνωρίζουμε και το καλό, γνωρίζουμε και το κακό, πώς να διακρίνουμε. Εδώ ο Απόστολος Παύλος λέει, εσείς, αφού μίλησε πρώτα στους Εβραίους επιστολή που διαβάσαμε, το πρόβλημά τους ήταν ότι ήταν νήπιοι, τρέφονται με γάλα και δεν έχουν, ποιο είναι το πρόβλημά τους, γιατί ζούνε αυτού του είδους ζωή που περιγράφεται στο εδάφιο 3 Α Κορινθίους. Δηλαδή, τι πρόβλημα είχαν? Καθώς ενώ υπάρχει αναμεταξύ σας φθόνος
και φιλονικία και διχόνοιες. Δεν είστε σαρκικοί. Τι αναφέρει? Φθόνος, φιλονικία και διχόνοιες. Από πού ξεκινάνε αυτά? Από τους εγωισμούς. Ο σαρκικός άνθρωπος αγαπάει ποιον? Τη σάρκα του, τον εαυτό του. Ο πνευματικός ποιον αγαπάει? Τον Χριστό πρώτο και πολύ σωστά αδερφός Αλέκος, τον πλησίον σαν τον εαυτό του. Άρα λοιπόν, στη λατρεία του, όταν ερχόμαστε στο Θεό, ο καθένας από εμάς, ο Χριστός προσευχήθηκε την ενότητα. Ο Απόστολος Παύλος βλέπει ότι δεν έχετε ενότητα και η αιτία είναι ότι είσαστε νήπιοι εν Χριστώ και τρέφεστε μεγάλα. Αποτέλεσμα είναι αυτή η συμπεριφορά. Δεν έχετε ενότητα. Γιατί ο καθένας μας έχει το δικό του μέτρο να μετράει ποιο είναι καλό και ποιο είναι κακό. Ποιος αδερφός και ποια αδερφή είναι καλή και ποιος αδερφός και ποια αδερφή δεν είναι καλή. Και όταν βλέπουμε με τα δικά μας τα μάτια, βλέπουμε γύρω μας όλο κακά πράγματα. Όταν βλέπουμε με τα μάτια του Χριστού, βλέπουμε διαφορετικά τα πράγματα. Γιατί και στον εαυτό μας προσπαθούμε και στα προβλήματά μας και στις αμαρτίες μας και αδυναμίες μας προσπαθούμε να τις βλέπουμε βάσει του αίματος του Χριστού, βάσει οπτικής γωνίας του Χριστού. Πώς τα βλέπει ο Χριστός? Γιατί μας συμφέρει. Ο Χριστός συγχώρησέ μας, μη δίνει σημασία σε αυτά που κάνω ή σε αυτά που λέω. Γιατί είμαι άνθρωπος αμαρτωλός. Ναι, αλλά όταν κοιτάς τον διπλανό σου, δεν θα πρέπει να χρησιμοποιήσεις την ίδια αρχή και να πεις ναι, και αυτός είναι αμαρτωλός και αυτός έχει ανάγκη από τη δική σου χάρη. Και έτσι δεν επιτρέπεις αυτό που κάνουν εδώ, και ο Απόστολος Παύλος προσπαθεί να τους νοθετήσει και να τους προειδοποιήσει για τον κίνδυνο που υπάρχει, είναι σταματήστε να κοιτάτε τους άλλους και να τους πολεμάτε. Πολεμήστε το δικό σας το εγώ και όχι τους άλλους. Πολεμήστε τον εαυτό σας, νεκρώστε. Αφιερώστε τη ζωή σας στο Λόγο του Θεού. Ο Λόγος του Θεού να σας καθοδηγεί και το πνεύμα Του. Και όχι οι κακίες αυτές που επιτρέπονται στις συμπεριφορές διάφορες. Έτσι λοιπόν, όταν έχουμε τη διάκριση του καλού και του κακού, εάν είχαν τη διάκριση του καλού και κακού, νομίζετε θα υπήρχε αυτό το πράγμα? Εάν είχαν ριζωθεί, ενθυμελιωθεί στο Λόγο του Θεού για τον οποίο μιλάει ο Παύλος, θα είχαν αυτού του είδους συμπεριφορές? Είναι μια ερώτηση. Είναι πρόβλημα αυτό που δημιουργείται στις σχέσεις μας, είτε στην Εκκλησία, είτε στην οικογένεια, είτε στην κοινωνία ακόμα. Γιατί το τι είναι καλό και το τι είναι κακό έχει ο καθένας τη δική του άποψη τι είναι. Για παράδειγμα, ένας μπορεί να παρκάρει και να φρακάρει όλη την ροή του στο δρόμο των αυτοκινήτων και θεωρεί ότι μια χαρά είναι. Και όταν του κάνει κάποιος παρατήρηση, βγαίνει και λέει και εσύ το ίδιο δεν κάνεις? Όταν έχεις ανάγκη δηλαδή να κατέβεις να αγοράσεις κάτι ή οτιδήποτε. Ο καθένας έχει δικά του μέτρα το τι είναι το καλό και τι είναι το κακό. Έτσι, ο Λόγος του Θεού μας καλεί να έχουμε την ίδια άποψη, να έχουμε ενότητα, να έχουμε τα ίδια μέτρα σύγκρισης του καλού και του κακού, και μάλλον διάκρισης. Προσέξτε λίγο κάτι άλλο που θα ήθελα να... Ναι, έχουμε την ανάγκη, φτάνουμε μερικές φορές να κάνουμε τα ίδια λάθη που περιγράφονται μέσα στην Αγία Γραφή. Για ένα από αυτό το λάθος θα ήθελα να διαβάσω στο κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 3, κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 3 και εδάφιο 4. Μάλλον από το... Ναι, θα διαβάσω από το πρώτο εδάφιο για να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται, δεν θα πάρει πολύ χρόνο. Και μπήκε ξανά μέσα στη συναγωγή και εκεί ήταν ένας άνθρωπος που είχε το ένα του χέρι παράλυτο και τον παρατηρούσαν αν θα τον θεραπεύσει κατά το Σάββατο για να τον κατηγορήσουν. Και λέει στον άνθρωπο που έχει παράλυτο το χέρι, σήκω στο μέσον και τους λέει, είναι επιτρεπτό κατά το Σάββατο κάποιος να κάνει καλό ή να κάνει κακό? Να σώσει μια ψυχή ή να την θανατώσει? Και εκείνοι σιωπούσαν. Προσέξτε, ο Χριστός λέει για τον εαυτό του, είμαι Κύριος του Σαββάτου. Ο Χριστός δημιούργησε το Σάββατο και πολύ καλά ξέρει το τι επιτρέπεται
να γίνει το Σάββατο και το τι να μην επιτρέπεται. Εκείνοι όμως παρατηρούσαν το τι έκανε το Σάββατο, αν θα κάνει, αν δεν θα κάνει. Δηλαδή τους στήσανε καρτέρι του Χριστού και ήθελαν να πούνε ότι ξέρουν περισσότερο από ό,τι ξέρει ο Χριστός από τον νόμο. Το τι πρέπει να κάνουν και το τι δεν πρέπει να κάνουν. Προσέξτε πού οδηγεί αυτή η τυφλότητα, αυτή η ανικανότητα να διακρίνουμε μεταξύ του καλού και του κακού. Να κάνουν παρατήρηση ή να στείλουν καρτέρι στον ίδιο τον Χριστό. Έτσι θα καταλήξουμε εμείς εάν θα συνεχίσουμε το ίδιο βιολί. Δηλαδή, αν συνεχίσουμε να έχουμε τη δική μας άποψη πάνω από το Λόγο του Θεού. Εμείς ξέρουμε τα πάντα. Ο Λόγος του Θεού, το λέει, αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Όπως το λέει. Όπως ξέρω εγώ, έτσι είναι. Αυτοί οι εγωισμοί, εάν έχουμε στόχο να ζήσουμε αιώνια μαζί με τον Θεό και με τους συναδέλφους μας, πρέπει να φύγουν αυτοί οι εγωισμοί και να βλέπουμε το Λόγο του Θεού και να αφήνουμε το Λόγο του Θεού να ενεργεί μέσα μας. Να μας φωτίζει τι είναι το καλό και τι είναι το κακό. Προσέξτε μέχρι ποιο σημείο μπορεί να φτάσει αυτή η κακία των ανθρώπων. Στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, η κακία δηλαδή η ανικανότητα το να διακρίνει κανείς το καλό από το κακό. Στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο κεφάλαιο 16, τα δύο εδάφια, τα πρώτα τρία. Αυτά τα είπα για να μην σκανδαλιστείτε. Θα σας κάνουν αποσυνάγωγους, μάλιστα, έρχεται ώρα κατά την οποία καθένας που θα σας θανατώσει θα νομίσει ότι προσφέρει λατρεία στο Θεό. Και θα σας τα κάνουν αυτά επειδή δεν γνώρισαν τον Πατέρα ούτε εμένα. Προσέξτε, τι λέει εδώ. Ο φανατισμός, αυτή η ισχυρογνωμοσύνη ότι εγώ γνωρίζω τα πάντα και αυτό που κάνω είμαι σωστός, όλοι οι άλλοι είναι λάθος, που οδήγησε το λαό του Θεού, θα μπορούσαμε να πούμε, γιατί και αυτοί ήταν λαός του Θεού. Προσέξτε τι λέει. Και που θα οδηγήσει και τους οπαδούς του Χριστού, τους χριστιανούς. Μιλάει ο Χριστός, απευθύνεται στους μαθητές του και λέει, θα σας κάνουν αποσυνάγωγους, μάλιστα έρχεται ώρα κατά την οποία, προσέξτε, καθένας που θα σας θανατώσει θα νομίσει ότι προσφέρει λατρεία στο Θεό. Προσφέρει λατρεία στο Θεό. Τι νομίζει κάνοντας, έχει κάποια διάκριση, καλό κάνει ή κακό, θανατώνει άνθρωπο. Καλό κάνει ή κακό, νομίζει ότι κάνει καλό. Όπως λέει ο Εκκλησιαστής, ότι υπάρχουν οδοί οι οποίοι φαίνονται στα μάτια των ανθρώπων ότι είναι ορθοί. Αλλά το τέλος τους οδηγεί στην απώλεια. Δηλαδή νομίζουμε ότι έχουμε δίκιο. Νομίζουμε ότι σωστά. Νομίζουν, όπως νόμιζαν οι εχθροί του Χριστού, που εχθρικά τον δέχτηκαν, ο λαός του, απέναντι σε αυτούς που ακολουθήσανε, ότι θανατώνοντάς τους προσφέρω λατρεία στο Θεό. Είμαι σε σωστό δρόμο. Να συνεχίσω αυτό το δρόμο. Όπου βρισκόταν σε αυτό το δρόμο και ο ίδιος Απόστολος Παύλος, αν θυμάστε. Μέχρι εκεί μπορεί να φτάσει. Η λύση που βρίσκεται. Θα σας διαβάσω. Α Βασιλέων, κεφάλαιο 3. Α Βασιλέων. Α Βασιλέων, κεφάλαιο 3 και στο εδάφιο 9. Εδώ είναι η προσευχή του Σολομώντα στον Θεό. Η γνωστή προσευχή του Σολομώντα στο Θεό. Λέει στο εδάφιο 9. Και πήγε ο βασιλιάς του Ισραήλ και ο βασιλιάς, όχι συγγνώμη, Α Βασιλέων, Β άνοιξα, κατά λάθος. Α Βασιλέων, κεφάλαιο, είπαμε, 3. 3, εδάφιο 9. Λέει, δώσε λοιπόν στον δούλο σου νοήμωνα καρδιά στο να κρίνει το λαό σου, για να διακρίνω ανάμεσα στο καλό και στο κακό. Επειδή ποιος μπορεί να κρίνει αυτόν τον μεγάλο λαό σου. Γιατί ήταν τόσο σοφός και επιτυχημένος ο βασιλιάς Σολομώντας?
Διότι αναγνώρισε αυτό που πρέπει να αναγνωρίσει ο καθένας από εμάς. Ότι χωρίς τη βοήθεια του Θεού δεν πρόκειται να έχουμε σωστή διάκριση μεταξύ του καλού και του κακού. Η μόνη λύση είναι να απευθυνθούμε στο Θεό με ανοιχτή καρδιά. Και προσέξτε πώς το λέει εδώ το κείμενο. Λέει, δώσε μου την καρδιά, στο εδάφιο 9, όπως είμαστε, ναι, δώσε λοιπόν στο δούλο σου νοήμονα καρδιά, το νοήμονα καρδίαν ακοήν, λέει στο 70. Καρδίαν ακοήν, δηλαδή να ακούσω, να μάθω. Θέλω να μάθω τι είναι το καλό και τι είναι το κακό. Αυτό σημαίνει να ακούει κανείς, να υπακούει. Καρδιά. Αυτή που ζητάει ο Σολομώντας. Και κλείνοντας στην τρίτη επιστολή κατά Ιωάννη, τρίτη επιστολή, πρώτο κεφάλαιο, ένα βέβαια είναι, και εδάφιο 11. Αγαπητέ, μη μιμήσε το κακό, αλλά το αγαθό. Αυτός που πράττει το αγαθό είναι από τον Θεό. Αυτός που πράττει το κακό δεν είδε το Θεό. Καταλαβαίνετε ότι το θέμα που μελετάμε σήμερα είναι ζωτικής σημασίας. Είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Το να δεν είδε το Θεό, αυτός που πράττει το αγαθό, είναι από τον Θεό. Αυτός που πράττει το κακό δεν είδε τον Θεό. Εάν το σύστημα μέσα στην καρδιά μας που ευθύνεται για τη διάκριση του καλού και του κακού δεν λειτουργεί σωστά, τότε ο Απόστολος Ιωάννης λέει ότι δεν είδαμε το Θεό. Ο Χριστός είπε στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, διδάσκοντας τους μαθητές, ότι θα σας κάνω όλα αυτά επειδή, ποιο είναι το πρόβλημά τους, δεν γνωρίζουν ούτε το Πατέρα ούτε εμένα. Αρνείται δηλαδή τη σχέση με αυτούς, ότι είχαν στενή σχέση, παρόλο που δηλώνουν, παρόλο που νομίζουν, παρόλο που σκέφτονται έτσι ότι έχουμε καλή σχέση με τον Θεό, όπως αρθούν στο κεφάλαιο 7 κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, στο όνομά σου κάναμε πολλά πράγματα και απαιτούν να τους πάρει στην ουράνια βασιλεία, ο Θεός θα τους απορρίψει. Δεν γνωρίζουν το Θεό. Ο Απόστολος Παύλος είναι κατηγορηματικός. Αγαπητέ, μη μιμήσε το κακό, αλλά το αγαθό. Αυτός που πράττει το αγαθό είναι από το Θεό. Αυτός που πράττει το κακό δεν είδε το Θεό. Το πρόβλημα όλων μας είναι ότι γεννιόμαστε αμαρτωλοί. Και ο Θεός δεν μας κρίνει για αυτό το πράγμα. Είμαστε αμαρτωλοί, είμαστε. Το πρόβλημα που υπάρχει ότι δεν ερχόμαστε με ανοιχτή καρδιά στο Θεό, όπως το έκανε ο βασιλιάς Σολομώντας, και δεν ζητάμε από το Θεό. Θεέ μου, δώσε μου την καρδίαν ακούειν, να ακούσουμε, για να έχουμε αυτή τη διάκριση, τι είναι το καλό και τι είναι το κακό. Εύχομαι αυτή η προσευχή να μπει στην καθημερινή βάση, σε κάθε σπίτι, σε κάθε καρδιά, σε κάθε χριστιανό. Αμήν.